Κοιτάξτε, καταρχάς ο Τούρκος πρόεδρος δεν χρησιμοποιούσε για λόγους εσωτερικής κατανάλωσης την επιθετική ρητορική, αλλά γιατί υπάρχει μια δομημένη μακροπρόθεσμη στρατηγική της Τουρκίας, η οποία είναι αναθεωρητική. Υπάρχει ένας δομικός αναθεωρητισμός. Οπότε υπήρχαν βέβαια και λόγοι εσωτερικής κατανάλωσης, κυρίως επειδή ο ίδιος ο Τούρκος πρόεδρος έχει εκπαιδεύσει το τουρκικό κοινό σε έναν εθνικιστικό παροξισμό, αλλά αυτό δεν αναιρεί το γεγονός ότι η τουρκική στρατηγική αυτή είναι δομική και είναι και μακροπρόθεσμη. Δεν είχαμε τη ρητορική τη συγκεκριμένη μέχρι το 2016, αλλά προσέξτε, όλα τα προηγούμενα χρόνια υπήρχαν διάφορα σχέδια που εκπορεύονταν από το τουρκικό βαθύ κράτος και από το κόμμα του κ. Ερντογάν. Είχαμε τα σχέδια Βαριοπούλα και Νότιο Βέλος. Είχαμε την απόπειρα του Ερντογάν να διαλύσει το γραφειοκρατικό κατεστημένο που υπαγόταν στο Ρεπουμπλικανικό και Μαλικό κόμμα. Οπότε είχε περισσότερο στραμμένο το νου του και την προσοχή του στις εσωτερικές εξελίξεις. Δεν χρειαζόταν την συγκεκριμένη ρητορική. Από το 2016 όμως και μετά η εξωτερική πολιτική της Τουρκίας όχι απλά άλλαξε πίστα, αλλά ο δομικός αναθεωρητισμός βγήκε στην επιφάνεια με πολύ οξύ τρόπο, και αυτό δεν ήταν ένας τακτικισμός, ήταν μια στρατηγική επιλογή. Οπότε η οποία υπαγορεύτηκε και από διεθνείς εξελίξεις. Κοιτάξτε, είναι μια διαδικασία στην οποία εμείς επιζητούμε την αποκλιμάκωση και την ύφεση. Η Τουρκία όμως για να το πράξει αυτό θα ζητήσει ανταλλάγματα. Τα ανταλλάγματα της Τουρκίας είναι οι αναθεωρητικές της βλέψεις, είναι οι διεκδικήσεις, οι παράνομες διεκδικήσεις. Θα ζητήσει την αποστρατικοποίηση των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Θα ζητήσει τη λογική δεν το συζητά, ήδη το έχει διατυμπανίσει, ότι στο Κυπριακό συζητά μόνο την δημιουργία δύο κρατών, ίσων και αναγνωρισμένων εξίσου. Προσέξτε, εδώ ελοχεύει ένας κίνδυνος και θα πρέπει η ελληνική πλευρά να προσέξει πάρα πολύ, γιατί πλέον μπαίνουμε σε μια διαδικασία πολιτικού διαλόγου με μεγαλύτερη εμβάθυνση, ειδικά εν ώψη του στρατηγικού συνεδρίου, μάλλον του συνεδρίου στρατηγικής συνεργασίας, του ανώτατου συνεδρίου στρατηγικής συνεργασίας στη Θεσσαλονίκη το Δεκέμβριο. Εκεί θα υπογραφούν συμφωνίες προφανώς χαμηλής ατζέντας, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι η εμπλοκή μεταξύ ημών και των Τούρκων δεν θα είναι διευρυμένη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι στην περίπτωση που οι Τούρκοι δεν λάβουν τα ανταλλάγματα που επιθυμούν, μπορεί πολύ εύκολα να γυρίσουν τακτικά σε μία όξυνση, και εκεί θα είναι δύσκολο για την ελληνική πλευρά να απεμπλακεί. Δηλαδή θα πρέπει να προσέξουμε αν για τη διατήρηση του καλού κλίματος τι θα είμαστε διατεθειμένοι να ανεχθούμε. Και θα σας πω και το εξής. Θα πρέπει να ανατρέξετε σήμερα στη Χουριέτ και στον αρθρογράφο, σε έναν από τους βασικούς αρθρογράφους της Χουριέτ, ο οποίος αναφέρεται ότι αν οι συνομιλίες δεν τελεσφορήσουν, υπάρχει κι άλλος δρόμος. Και ο άλλος δρόμος είναι ο δρόμος της έντασης και των απειλών. Αυτό που θέλω να σας πω είναι το εξής. Επειδή άκουσα πριν το ρεπορτάζ σας για το μεταναστευτικό, αν η Τουρκία έρθει σε μια διμερή συμφωνία με την Ελλάδα με μια διευρυμένη ατζέντα που θα αφορά και την Ευρωπαϊκή Ένωση και μια αναθεώρηση του μεταναστευτικού, καταλαβαίνετε ότι για να το πράξει αυτό η Τουρκία, που έχει χειραγωγήσει και εργαλειοποιήσει την παράνομη μετανάστευση, καταλαβαίνετε ότι θα ζητήσει ξεκάθαρα ανταλλάγματα. Εκεί η ελληνική πλευρά θα πιεστεί. Θα πρέπει να είμαστε ξεκάθαροι στο τι ζητάμε και πώς μπορούμε να το πάρουμε αυτό από την Τουρκία, χωρίς να μπούμε σε μια διαδικασία ανταλλαγμάτων που θα είναι πόδινα για μας.